Συνεννοηθήκαμε και πάρα πολύ καλά. Κάτι μας είπε και άρχισε να περπατάει. Οπότε είπαμε κι εμείς, άντε να τον ακολουθήσουμε. Λογικά κάτι θα βρει εκεί πέρα για να μας δώσει να κάνουμε. Πού μας πάει, ρε? Στην καλυβούλα τους. Να μας βάλει να τα πλύνουμε τα ζεμπού. Την άλλη φορά που γάλα κάναμε. Να τα αρμέξουμε μόνο που μας βάλουνε. Hello, comment on t'appelle? Es? Εστίνα. Ορέστη. Σε μαπέλο Ορέστη. Πάει, πόρτα φάγαμε, σπάλ. Δεν πειράζει, Ορέστη μου. Δεν πιάνουν αυτά τα κόλπα σου εδώ πέρα στην Μαδαγασκάρη. Δεν πειράζει, θα φας και κανένα άκυρο, δεν είναι έτσι εύκολα. Ο Τσάνκ έφαγε την πρώτη του χιλόπιτα στη Μαδαγασκάρη. Τα συμβαίνουν αυτά και στις καλύτερες οικογένειες. Δεν του γύρισε την πλάτη. Επειδή τις προηγούμενες φορές οι κυρίες εδώ που είχαμε συναντήσει μας είχαν αντιμετωπίσει πάρα πολύ φιλικά, ώρες θεώρησε ότι θα έχει αντίστοιχη αντιμετώπιση, κάτι που δεν έγινε. Αλλά δεν πειράζει, συνεχίζουμε. Ωραία! Δείτε αυτό το οποίο. Λογικά όταν ανεβαίνει η Παλήρια όλο αυτό θα είναι θάλασσα. Φοβερό. Oh, πολύ ωραία. Δύο τα ζεμπού στη μέση. Αρχικά πρέπει να πούμε ότι οι δικές μας αγελάδες εδώ ονομάζονται ζεμπού και έχουν ένα εξόγκωμα πίσω στο σβέρκο σαν τις καμήλες. Το χρέος μας ήταν να πλύνουμε τα ζεμπού, τις δικές μας αγελάδες λοιπόν, στη θάλασσα. Δεν μας πάνε καλά οι βόλτες. Μετά την πουγάδα πλύναμε και τα ζωάκια. Εντάξει, ήταν πιο διασκεδαστικό. Ειδικά αυτό το μικρούλι ήταν έτσι πολύ, πολύ χαριτωμένο. Το ζεμπουδάκι. Η περιοχή είναι γεμάτη από αυτά τα ζώα. Νομίζω κυρίως με αυτά τρέφονται εδώ στη Μαδαγασκάρη. Αντί για μοσχάρι. Είναι ήρεμα ζώα. Και γενικά μας αρέσει η επαφή με τα ζώα. Ζεμπί! Καλά τους τα πλέναμε ζεμπί, ζεμπού ή ζεμπί στα δικά τους. Ωραίο τρίφωμα έχουνε. Ωραίο τρίφωμα. Ζαβά. Είναι πολύ ήρεμο. Το μουσουδάκι τέτοιο. Αχ, αγάπη μου! Ρόνι! Αυτό δεν το... Κάτσε να σε πλύνω, κάτσε να σου βγάλω τις μύγες. Κάτσε. Δεν το κάνω. Έχω δει σε ταινίες να πλένουν άλογα στη θάλασσα. Η διαφορά ήταν ότι ήταν κάτι ενδιάμεσα από τάβρο και αγελάδα. Ήταν γεμάτο μύγες. Και μυρίζαν έτσι όχι τόσο ωραία. Έτσι θέλει. Ήρεμα ταύρε. Τα παίρνουν στη θάλασσα για να τα ξεβρωμίσουν. Οπότε βοηθήσαμε και εμείς να πλύνουμε αυτά τα ζεμπουδάκια. Είχε εκεί πέρα και ένα μικρούλι που ήταν μάλλον νεογέννητο. Ήταν πάρα πολύ χαριτωμένο.